Έλα κύριε Αποστόλη. Έλα. Πού είσαι? Ωραία. Εύκολα πιάνουμε τον Πρωθυπουργό παρά εσένα. Λοιπόν, άκου να δεις, θέλω για την Παρασκευή, αγορίνα. Τι διάλογο, γιατί είχε καούρα να πάει στον Πρωθυπουργό τηλέφωνο να πείτε τι? Αυτά είναι να ανταλλάξετε Σαρδάμ. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας, Σκάι. Ναι, ναι. Θα μπορούσα να μιλήσω με τον προϊστάμενο ή με τον υπεύθυνο για τα διαφημιστικά σποτ. Από πού τηλεφωνείτε? Από ένα βίντεο κλαπ στο Χαϊδάρι. Θέλετε να διαφημίσετε κάτι? Ναι, ναι. Για πείτε μου, τι ταινίες έχετε? Τα πάντα, απ' όλα. Ό,τι. Να κάνω μια ερώτηση για μερικές ταινίες. Ναι. Να μου πείτε αν είναι ελεύθερες, νοικιασμένες και αυτά, γιατί ενδιαφέρομαι, μένω και κοντά να περάσω μετά. Την ταινία Ο Δόκτωρ Π. Ούτσας είναι ελεύθερη ή νοικιασμένη? Και τον αντισμηναγό Κάπα Αύλα. Αυτές τις δύο θέλω. Θα σας κάνω και τη διαφήμιση μετά. Δεν υπάρχουν τέτοιες ταινίες. Ναι, καλά. Έχουμε διαθέσιμες τίποτε τέτοιες. Ναι, καλά, πήγαινε στο δωματιάκι πίσω να σου πω. 5 φορές έχω δει. Τέλος πάντων. Συγγνώμη, κυρία μου, θα μπορούσατε να Εσείς τι θέλετε? να μου δώσετε τον προϊστάμενο. Μισό λεπτό. Προϊστάμενος. Ρε, πάλι εσύ είσαι. Όχι, δεν είμαι εγώ. Ναι. Συγγνώμη, κυρία μου, θέλω να μιλήσω σοβαρά. Θέλω να κάνω ένα διαφημιστικό σποτ και εσείς με κοροϊδεύετε. Τι διαφημιστικό, παρακαλώ, τι διαφημίζουμε? Για το βίντεο κλαπ μου. Δηλαδή, τι θα πούμε? Τι θα πείτε, ενδιαφέρομαι να το μάθει ο κόσμος γιατί. Να μάθει ότι έχετε ταινίες, μεγάλη είδηση θα δώσετε στον κόσμο. Δεν ξέρανε. Νόμιζαν βίντεο κλαμπ και είχε μέσα γκούρια. Μήπως είστε ηλίθιος? Α, δεν ξέρω, να ρωτήσω.